Χαίρετε. Αυτό το βίντεο το αφιερώνω στον Βασίλη τον Τσιντάρη από τη Δράμα, έναν πολύ καλό φίλο και συνάδελφο που διατηρεί αμύωτο το πάθος του για τη δουλειά του. Βασίλη, τις ευχές μου σε σένα και την οικογένειά σου. Σε όσους παρακολουθούν, θα ήθελα να πω πως αυτό το βίντεο θα εμβαθύνει κάπως τα ηλεκτρονικά και θα το κατανοήσω αν το παρατήσετε στη μέση. Λοιπόν, όλα τα ηλεκτρονικά κυκλώματα αποτελούνται από διαφόρων ειδών ηλεκτρονικά εξαρτήματα. Το καθένα δεν έχει μόνο διαφορετικές ιδιότητες, αλλά και διαφορετικές ευαισθησίες, παρουσιάζοντας έτσι διαφορετικές βλάβες από διαφορετικές αιτίες. Σε αυτό το βίντεο θα μελετήσουμε όλα αυτά. Ας αρχίσουμε από την πλακέτα, που είναι και το πιο βασικό εξάρτημα ενός ηλεκτρονικού κυκλώματος. Υπάρχουν τρία είδη σκληρής πλακέτας: βακελίτη, εποξική και SM1. Οι πλακέτες από βακελίτη είναι το παλαιότερο είδος. Αναγνωρίζεται από το καφέ συμπαγές χρώματα του και είναι συνήθως μόνης όψης. Ο βαγγελίτης είναι υδρόφυλλο υλικό και αυτό είναι το ελάττωμά του. Κάποιες φορές απορροφά την υγρασία, προκαλώντας διαρροή. Η εποξική πλακέτα χρησιμοποιείται κατά κόρον σήμερα. Αναγνωρίζεται από το πράσινο χρώμα λόγω των βερνικιών, αλλά μπορεί κάποιος να τη βρει σε μπλε, μαύρο, κίτρινο και κόκκινο. Το πραγματικό χρώμα του υλικού χωρίς βερνίκι είναι το λαχανί. Αποτελείται από πολλά υφάσματα ιαλωνυμάτων, σταθεροποιημένα με εποξική ρητίνη. Πολύ σπάνια παρουσιάζει διαρροή και το αδύνατο σημείο της είναι η κάπως αυξημένη ελαστικότητα που σε ακραίες περιπτώσεις μπορεί να ξεκολλήσει ή να σπάσει κάποιο εξάρτημα. Αυτό το είδος συνήθως είναι διπλής όψης, δηλαδή έχει κύκλωμα και από τις δύο πλευρές της πλακέτας και σε αυτή την περίπτωση έχει επιμεταλλωμένες οπές. Δηλαδή οι τρύπες των εξαρτημάτων είναι σαν σωληνάκια που συνδέουν το πάνω με το κάτω κύκλωμα. Είπα προηγουμένως πως είναι συνήθως διπλής όψης, διότι υπάρχουν και με ενδιάμεσα κυκλώματα ανάμεσα στο πάνω και το κάτω. Αν είναι πλακέτα με εξαρτήματα επιφανειακής στήριξης, ενδέχεται να έχει εξαρτήματα και από τις δύο πλευρές. Η πλακέτα SM1 είναι φτιαγμένη από χαρτί και ρητίνη. Δεν έχω αντιμετωπίσει κάποια βλάβη με αυτό το είδος, αλλά αυτό συμβαίνει επειδή δεν είναι διαδεδομένη και σπάνια την έχω συναντήσει. Στα μειονεκτήματά της είναι η αδιαφανής υφή της, που δυσκολεύει την παρακολούθηση του κυκλώματος. Υπάρχουν και κυκλώματα πάνω σε ζελατίνη. Συνήθως από αυτό το υλικό κατασκευάζονται οι καλωδιοτενίες, αλλά κάποιες φορές και ηλεκτρονικά κυκλώματα. Στη δεύτερη περίπτωση είναι μονής όψης, δηλαδή η μία όψη έχει τα εξαρτήματα και η άλλη κόλλα για να μπορεί να στηριχτεί σε κάποιο συμπαγές υλικό. Σπάνια τις έχω συναντήσει και δεν έχω συγκεντρώσει αρκετά στοιχεία για την αξιοπιστία τους. Αντιστάσεις. Υπάρχουν τώρα πια δύο ειδών ως προς την τεχνολογία τους, μεταλλικό φιλμ και σύρματος. Οι πρώτες έχουν ένα μεταλλικό φιλμ πάνω σε ένα κεραμικό υλικό. Είναι απίστευτα αξιόπιστες και μπορούν να χαλάσουν μόνο από υπερθέρμανση όταν ξεπεραστεί το όριο της ισχύως που έχει θέσει ο κατασκευαστής. Όταν συμβεί αυτό, δυστυχώς η αντίσταση καίγεται σε τέτοιο βαθμό που τα στοιχεία της δεν μπορούν πια να αναγνωριστούν. Οι αντιστάσεις σύρματος προορίζονται για μεγαλύτερη ισχύ, αντέχουν σε μεγαλύτερη θερμοκρασία και καταστρέφονται για τον ίδιο λόγο, αλλά το περίβλημά τους είναι κεραμικό και δεν αλλοιώνεται, πράγμα που μας επιτρέπει να αναγνωρίσουμε τα στοιχεία τους αν χρειαστεί. Πυκνοτές. Υπάρχουν διάφορα είδη. Ηλεκτρολιτική, πολυεστέρα, κεραμική, τανταλίου, ελευθέρου πολικότητας και μπορεί να ξεχνώ και κάποιους τύπους. Ηλεκτρολιτικοί πυκνοτές. Αυτοί έχουν ως διηλεκτρικό υλικό υγρό ηλεκτρολίτη, που πολλαπλασιάζει την χωρητικότητά τους. Επειδή είναι υγρό, με την πάροδο του χρόνου στεγνώνει και χάνει την ικανότητά του. Στην αρχή χάνεται το ESR, ενώ η χωρητικότητα μπορεί να φαίνεται σωστή. ESR σημαίνει Equivalent Series Resistance, στα ελληνικά ισοδύναμη αντίσταση σε σειρά. Δηλαδή είναι σαν να έχεις βάλει μία αντίσταση σε σειρά με το πυκνοτή. Έτσι, ο πυκνοτής χάνει την αμεσότητά του ή πιο λαϊκά αυτό που λέμε λαστιχάρι. Όταν η κατάσταση προχωρήσει, ο πυκνοτής αρχίζει να χάνει και την χωρητικότητά του. Η αιτία που συμβαίνει αυτό είναι η γύρανση και επιταχύνεται με τη θερμότητα. Η θερμότητα μπορεί να προέρχεται από το περιβάλλον, αλλά και από κακό σχεδιασμό του κυκλώματος. Π.χ. μια αντίσταση ισχύως που ζεσταίνεται να βρίσκεται κάτω από τον πυκνοτή. Η ποιότητα του διηλεκτρικού έχει και αυτή σημασία. Όσο χαμηλότερη η αναγραφόμενη τάση του πυκνοτή, τόσο πιο ευάλωτος είναι. Συνιστώνται για την αντικατάσταση πυκνοτές άνω των 35 V. Επίσης, αναγράφεται και η θερμοκρασία αντοχής πάνω στον πυκνοτή, συνήθως είναι 85 βαθμοί Κελσίου ή 105 βαθμοί Κελσίου,
Προτιμότερη είναι η υψηλότερη τιμή. Πυκνοτές πολυεστέρα. Οι πυκνοτές γενικότερα αποτελούνται από δύο μεταλλικές πλάκες που ενδιάμεσα έχουν ένα μονοτικό υλικό. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι ο πολυεστέρας. Ο πολυεστέρας είναι ένας πολύ κακός αγωγός του ρεύματος, δηλαδή ένα θαυμάσιο διηλεκτρικό υλικό. Παρουσιάζει εξαιρετικά σπάνια διαρροές και είναι πολύ γρήγορος και πολύ αξιόπιστος. Ωστόσο, παρουσιάζει κάποια μειονεκτήματα. Ο πολυεστέρας είναι ένα διηλεκτρικό το οποίο έχει μεγάλο βαθμό διαστολής, πράγμα που επηρεάζει τη χωρητικότητα του πυκνοτή σε μεγάλες αλλαγές θερμοκρασίας, αφού όταν διωγγώνεται ο πολυεστέρας, αυξάνεται η απόσταση μεταξύ των φύλων του πυκνοτή και μειώνεται η χωρητικότητά του. Αυτή η διόγκωση παρουσιάζει ένα ακόμα μεγαλύτερο μειονέκτημα. Μπορεί να σπάσει τα μεταλλικά φύλλα του πυκνοτή και να χάσει μέρος της χωρητικότητάς του. Είναι μια σπάνια βλάβη, αλλά υπαρκτή. Κεραμικός πυκνοτής. Ο κεραμικός πυκνοτής, αντί για πολυεστέρα, έχει ως διηλεκτρικό κεραμικό υλικό. Αυτό δεν παρουσιάζει προβλήματα διαστολής όπως ο πολυεστέρας και έτσι διατηρεί σταθερή χωρητικότητα σε μεγάλο φάσμα θερμοκρασιών, κάνοντάς το καταλληλότερο για κυκλώματα που απαιτούν μεγαλύτερη ακρίβεια και σταθερότητα στη χωρητικότητα, όπως κυκλώματα ραδιοσυχνοτήτων. Το μειονέκτημά του είναι η πορώδης μορφή του κεραμικού υλικού, που το κάνει να απορροφά την υγρασία και κάποιες φορές να παρουσιάζει διαρροή. Πυκνοτής τανταλίου. Το ταντάλιο μπορεί να το γνωρίζετε κάποιοι από τις φασαρίες που έχουν γίνει στο παρελθόν στο Κογκό σχετικά με την εξόρυξή του. Είναι ένα θαυμάσιο υλικό για πυκνοτές που συνδυάζει σχετικά μεγάλη χωρητικότητα και υψηλή ταχύτητα. Το πρόβλημά του είναι ότι κάποιες φορές βραχικυκλώνει και συχνά τον οδηγεί σε έκρηξη. Αυτό μπορεί να συμβεί όταν υπερβληθεί το όριο τάσης του πυκνοτή ή αν το υλικό δεν έχει την απαραίτητη καθαρότητα. Πυκνοτές ελευθέρου πολικότητας μοιάζουν με τους ηλεκτρολιτικούς πυκνοτές, με μόνη διαφορά ότι δεν έχουν τον περιορισμό της πολικότητας. Σπάνια τους έχω συναντήσει σε κύκλωμα και γι' αυτό δεν έχω στοιχεία για προβλήματα με τη λειτουργία τους και συνεπώς τις αιτίες που τα προκαλούν. Ποινία. Υπάρχουν διάφορα είδη και ως προς το υλικό και ως προς τη χρήση. Ως προς το υλικό και αφορά τον πυρήνα τους, υπάρχουν δύο βασικά είδη, από μαλακό σίδηρο και φερίτη. Ο μαλακός σίδηρος χρησιμοποιείται σε χαμηλές συχνότητες μέσα στο ακουστικό φάσμα, ενώ ο φερίτης σε υψηλές συχνότητες που φτάνουν ακόμα και τις ραδιοσυχνότητες. Ως προς τη χρήση τους μπορεί να είναι στραγγαλιστικά ποινία, μετασχηματιστές, αυτομετασχηματιστές, ποινία common mode ή μετασχηματιστές εντάσεως. Το σύρμα και στις δύο περιπτώσεις είναι από χαλκό, με μονοτική επίστρωση από αιμαγέ. Σπάνια παθαίνουν βλάβη, αλλά όταν συμβαίνει, συνήθως η αιτία είναι η φθορά του αιμαγέ, επειδή όταν περνάει το ρεύμα, οι σπήρες τρέμουν ελαφρά από τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα και τρίβεται η μία σπήρα πάνω στην άλλη. Κάποιες φορές μπορεί από κρούση να σπάσει ο πυρήνας όταν είναι από φερίτη, ζημιά που θέτει το εξάρτημα εκτός λειτουργίας. Κάποιες φορές μπορεί να κοπεί και το ποινίο. Ημιαγωγή. Στους ημιαγωγούς συμπεριλαμβάνεται ένα μεγάλο πλήθος εξαρτημάτων, όπως οι δίωδοι, τα τρανζίστορ, τα ολοκληρωμένα κυκλώματα και αμέτρητες υποκατηγορίες κάτω από αυτά. Οι δίωδοι και τα τρανζίστορ, όταν είναι ισχύως, μπορούν να καταστραφούν από υψηλά ρεύματα, αφού βρίσκονται στην πρώτη γραμμή άμυνας και έχουν πολύ χαμηλές ανοχές. Όταν συμβαίνει αυτό, βραχικυκλώνουν. Πολύ σπανιότερα μπορεί να ψηθούν και να παρουσιάσουν διαρροή. Πιο συγκεκριμένα, τα MOSFET βραχικυκλώνουν μεταξύ source και drain. Τα IGBT βραχικυκλώνουν μεταξύ collector και emitter. Τα διπολικά τρανζίστορ βραχικυκλώνουν και αυτά μεταξύ collector και emitter. Σπάνια μπορεί να βραχικυκλώσει το base με το collector ή το gate με το drain. Σε αυτή την περίπτωση όμως η καταστροφή θα είναι μεγάλη και για το υπόλοιπο ηλεκτρονικό κύκλωμα. Τα θηρίστορ και τα triac, εδώ να σημειώσουμε πως τα triac είναι θηρίστορ αμφίπλευρης πολικότητας και συνήθως είναι το κύριο εξάρτημα στα dimmer, μπορούν να βραχικυκλώσουν από υψηλό ρεύμα ή υπερβολική τάση μεταξύ ανόδου και καθόδου. Σπανιότερα μπορεί να αρχίσει κάποια εσωτερική διαρροή μεταξύ καθόδου και πύλης, που μπορεί να κάνει το εξάρτημα να ζητά περισσότερη ενέργεια για να λειτουργήσει. Τα diac είναι εξαρτήματα που συνεργάζονται με τα triac σε ηλεκτρονικά κυκλώματα dimmer. Έχω καταγράψει μόνο μια φορά ζημιά σε τέτοιο εξάρτημα, χωρίς να μπορώ να δώσω διάγνωση ή αιτία. Αυτά όσον αφορά ημιαγωγούς ισχύως. Για τα ολοκληρωμένα κυκλώματα, όπως οι επεξεργαστές, τα λογικά και αναλογικά microchip, τα ρεύματα είναι πολύ μικρά και δεν κινδυνεύουν από αυτά. Γενικότερα, παρά την πολυπλοκότητά τους, είναι πολύ αξιόπιστα.
Ωστόσο, σε ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα μπορεί να σταματήσει να λειτουργεί κάποιο τμήμα του ή και να βρεθεί ολοκληρωτικά εκτός λειτουργίας. Αυτό μπορεί να συμβεί με τις έντονες αυξομοιώσεις της θερμοκρασίας που μπορεί να προκαλέσει συστολοδιαστολές μέσα στο ολοκληρωμένο κύκλωμα, με συνέπεια να προκληθούν μικρορογμές μέσα στο κύκλωμα. Αν ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα έχει κάποιο μικρό ελάττωμα από την κατασκευή του, αυτό το φαινόμενο μπορεί να παρουσιαστεί ευκολότερα και γρηγορότερα. Ακόμη και ένας απειροελάχιστος κόκκος σκόνης στην κατασκευή του μπορεί να το προκαλέσει. Να σημειώσω πως τα εργαστήρια στα οποία κατασκευάζονται τα microchip έχουν περιβάλλον 10 φορές πιο καθαρό από ένα χειρουργείο. Κρίσταλλοι. Ο κρίσταλλος είναι το εξάρτημα που δίνει ακρίβεια στα κυκλώματα που απαιτούν ακριβή χρονισμό, όπως τα ρολόγια και οι ραδιοσυχνότητες, και είναι ευαίσθητος σε πιθανή διαρροή της πλακέτας που μπορεί να αλλοιώσει τη συχνότητά τους. Επίσης, αν είναι κακής ποιότητας, μπορεί σε κάποια μικρή κρούση να σπάσει ο κρίσταλλος και να πάψει να λειτουργεί. Ρελέ. Αν ένα ρελέ διαχειρίζεται μεγάλα ρεύματα συνεχώς, οι επαφές του θα φθαρούν και στο τέλος θα πάψουν να λειτουργούν. Πιο σπάνια μπορεί να διακοπεί το κύκλωμα του ποινίου τους. Τα ρελέ συνήθως είναι ερμητόκλειστα, δηλαδή αεροστεγή, και οι επαφές αλλά και ολόκληρος ο μηχανισμός τους βρίσκεται μέσα σε αδρανές αέριο. Αυτό μειώνει την πρόκληση τόξου που καίει την επαφή, αλλά αντιμετωπίζει αποτελεσματικά και την οξύδωση. Οι επαφές συνήθως έχουν επίστρωση από ασίμι. Το ασίμι είναι ένας εξαιρετικά καλός αγωγός του ρεύματος. Ξεπερνά όχι μόνο τον χαλκό, αλλά ακόμα και τον χρυσό. Όμως οξυδώνεται με τον χρόνο και υποβαθμίζει την αγωγιμότητα μεταξύ των επαφών. Έτσι, στα ρελέ με ανοιχτές επαφές, με την πάροδο του χρόνου οι επαφές χάνουν την αγωγιμότητά τους. Στα θετικά αυτού του τύπου ρελέ είναι η δυνατότητα αποκατάστασης αυτού του προβλήματος που δεν μπορεί να γίνει στα ερμητόκλειστα ρελέ. Διακόπτες και κομβία. Είναι μηχανικά εξαρτήματα, επιρρεπή στη φθορά και την βαρβαρότητα των δαχτύλων μας. Επιπλέον δεν είναι στεγανά όπως τα ρελέ και οι επαφές τους μπορούν εύκολα να οξυδωθούν. Όλα αυτά και σε συνάρτηση με την ποιότητα του υλικού μπορούν να οδηγήσουν σε βλάβη. Ποντεσιόμετρα και encoders. Όπως οι διακόπτες και τα κομβία, και αυτά έχουν μηχανικές επαφές. Αυτό είναι μια πηγή προβλημάτων. Τα ποτεσιόμετρα χωρίζονται σε δύο βασικά είδη, άνθρακα και σύρματος. Του άνθρακα είναι συνήθως φθηνότερες κατασκευές και ο δρομέας τους, δηλαδή η κινητή επαφή του ποτεσιομέτρου, κινείται πάνω σε μια επιφάνεια άνθρακα. Η σκόνη ή η φθορά μπορεί να επηρεάσει αρνητικά την αγωγιμότητα μεταξύ δρομέα και αντίστασης. Τα ποτεσιόμετρα σύρματος έχουν τους ίδιους εχθρούς, ωστόσο φθύρονται πολύ δυσκολότερα. Τα encoders είναι εξαρτήματα με δύο ζευγάρια επαφών που ανοιγοκλίνουν με διαφορά φάσης μεταξύ τους καθώς περιστρέφουν με το κουμπί. Σκόνη και οξύδωση μπορούν να προκαλέσουν τα ίδια προβλήματα. Υπάρχουν και οπτικά encoders που δεν αντιμετωπίζουν αυτό το πρόβλημα. Varistors. Ο σκοπός αυτών των εξαρτημάτων είναι η αντιμετώπιση των υπερτάσεων, αποτρέποντας μια μεγαλύτερη ζημιά. Για να το κάνουν αυτό, τις απορροφούν και αυτό είναι που τα κάνει να καταστρέφονται. Αν η ενέργεια που θα περάσει μέσα από τα σωθικά τους υπερβεί τις προδιαγραφές του κατασκευαστή, θα συμβεί αυτό ακριβώς. Και αν το ρεύμα είναι υπερβολικά μεγάλο, μπορούν ακόμα και να εκραγούν. Δηλαδή, αιτία της καταστροφής τους είναι και ο λόγος ύπαρξής τους. Ασφάλειες. Αυτά τα εξαρτήματα καταστρέφονται όταν προηγηθεί βραχυκύκλωμα σε κάποιο άλλο εξάρτημα. Είναι προστατευτικά εξαρτήματα, όπως τα varistors, και ο σκοπός τους να καταστρέφονται όταν το ρεύμα υπερβεί κάποια τιμή για την αποφυγή μεγαλύτερης ζημιάς ή και κινδύνου πυρκαγιάς. Οπτοζεύτες. Αυτά τα εξαρτήματα έχουν σκοπό τη μετάδοση σημάτων με πλήρη απομόνωση της εισόδου από την έξοδο. Αυτό το καταφέρνουν με ένα LED υπερήθρων ακτίνων που έχουν στην είσοδο και φέγγει πάνω σε ένα φωτοευαίσθητο υλικό που υπάρχει στην έξοδο. Όλα αυτά είναι κλεισμένα μέσα σε ένα πολύ μικρό κουτάκι. Είναι δύσκολο να καταστραφούν, αλλά μπορεί να συμβεί. Μια αιτία είναι να περάσει αντικανονικό ρεύμα στο LED εισόδου και να το καταστρέψει. Αν ο οπτοζεύτης είναι κακής ποιότητας, μπορεί η άνοδος και η κάθοδος του LED να είναι από υλικό που οξυδώνεται και αυτό να οδηγήσει σε συντόμευση της ζωής του. Και η έξοδος όμως του οπτοζεύτη μπορεί να χαλάσει από κάποιο υπερβολικό ρεύμα. Υπάρχουν και πολλά είδη οπτοζευτών για να αναλυθούν σε ένα μόνο βίντεο, αλλά και πολλές υποκατηγορίες από άλλα εξαρτήματα που δεν αναφέρθησαν. Αυτά από μένα, ελπίζω να μην σας ζάλισα, σας βεβαιώνω προσπάθησα να είμαι σύντομος. Όπως και να έχει, ευχαριστώ για την ανοχή σας. Αν θέλετε να ξεσπάσετε κάπου, τα σχόλια είναι ανοιχτά. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση.